να περάσουμε σε έναν άνθρωπο ο οποίος αυτή τη στιγμή διαχειρίζεται μια εταιρεία η οποία δραστηριοποιείται ήδη στην αγορά, η οποία βρίσκεται στην αγορά, παρέχει υπηρεσίες logistics, 3PL και έχει θέσει ως βασική προτεραιότητα την ανάπτυξη στον τομέα των ψυγείων, προωθώντας σημαντικές συνεργασίες προς αυτή την κατεύθυνση, ενώ έμφαση δίνει και στην ανάπτυξη του e-commerce, το οποίο δημιουργεί νέες ευκαιρίες, σταθερές για την ανάπτυξη του κλάδου του logistics. Δεν είναι άλλος από τον κύριο Γιάννη Σαραντίτη, πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου και διευθύνοντα σύμβουλο της Sarmet Logistics. Κύριε Σαραντίτη, θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Έχει ισχυροποιηθεί η Ελλάδα σε εμπορευματικές μεταφορές και τα logistics. Ποια θεωρείτε ότι είναι τα πλεονεκτήματα και ποιες οι παθογένειες στη χώρα μας? Ευχαριστώ, κύριε Ζώη. Θερμές ευχαριστίες στους διοργανωτές για την πρόσκληση και συγχαρητήρια για την διοργάνωση που αποτελεί ένα πολύ σημαντικό βήμα δημόσιου διαλόγου, ανάδειξης θεμάτων και ζυμώσεων και εύχομαι ανάλογη συνέχεια στο μέλλον. Σε σχέση με το ερώτημά σας, με μια λέξη, ναι, έχει ισχυροποιηθεί σαφέστατα η θέση της Ελλάδας στην διαχείριση της εφοδιαστικής και τα logistics τα τελευταία χρόνια. Δεν είναι τυχαίο ότι από την τελευταία αξιολόγηση, από την προηγούμενη αξιολόγηση στην τελευταία, η Ελλάδα έχει ανέβει από την 42η θέση στη 19η στον Παγκόσμιο Logistics Performance Index. Για μας όμως που δραστηριοποιούμαστε στην αγορά και διαβάζουμε πίσω από τις γραμμές, οφείλουμε να κάνουμε μια ψύχρεμη αποτίμηση και αξιολόγηση των δεδομένων και να αναδεικνύουμε τα θέματα. Οφείλουμε, όπως είπατε και εσείς, να ξεχωρίζουμε τα πλεονεκτήματα, αλλά να αναδεικνύουμε και τις παθογένειες με σκοπό να τις απαλείψουμε, εν πάση περιπτώσει, να τις διαχειριστούμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Φαντάζει εντυπωσιακό ότι η Ελλάδα ανέβηκε τόσες θέσεις από την προηγούμενη στην τελευταία αξιολόγηση. Οι λόγοι, κατά τη γνώμη μου, είναι αρκετά σαφείς και συγκεκριμένοι και έχουν να κάνουν σε πολύ μεγάλο βαθμό και με το ευρύτερο περιβάλλον όπως διαμορφώθηκε τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή, το διαχρονικό αφήγημα της Ελλάδας σαν πύλης διαμετακομιστικού εμπορίου και κόμβου στην περιοχή της Νοτιοανατολικής Ευρώπης, το οποίο τα τελευταία χρόνια έχει αναδειχθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό και κεφαλαιοποιηθεί με την ραγδαία ανάπτυξη του λιμανιού του Πειραιά, αφότου μάλλον έλαβε χώρα η αγορά των μετοχών του ΟΛΠ από την Κόσκο και η ανάπτυξη του λιμανιού του Πειραιά. Η αλήθεια είναι ότι έχει δώσει μια πολύ μεγάλη δυναμική και πέρα από την ουσία έχει αναδείξει και την Ελλάδα σε διεθνές επίπεδο σε πύλη εισόδου και διαμετακομιστικού εμπορίου μεταξύ Ευρώπης και Ασίας. Το δεύτερο είναι το γενικότερο rebound της ελληνικής οικονομίας τα τελευταία χρόνια, μετά από τα 10 χρόνια περίπου της κρίσης, το οποίο συνοδεύτηκε από την επενδυτική φρενίτιδα, καθώς η Ελλάδα παρουσίαζε στοιχεία με πολύ χαμηλές αποτιμήσεις και υψηλές αποδόσεις και προοπτικές. Οπότε και αυτός ήταν ένας πολύ σημαντικός λόγος. Το τρίτο είναι ο άριστος χειρισμός και η επικοινωνιακή καμπάνια του ελληνικού success story, του ελληνικού brand και του ελληνικού success story. Κακά τα ψέματα, παίζει ρόλο και η επικοινωνιακή πολιτική και τακτική, ακριβώς. Ένας καταλύτης επίσης αυτό ήταν η μεταπανδημική ανάπτυξη του εμπορίου και της κατανάλωσης μετά από 2 χρόνια παγώματος, το οποίο στην ουσία λόγω των διαταραχών που παρουσιάστηκαν στην εφοδιαστική αλυσίδα, στις παγκόσμιες εφοδιαστικές... Λόγω COVID εννοείται. Βεβαίως. Ανέδειξε σε πολύ μεγάλο βαθμό τον κρίσιμο ρόλο
των εφοδιαστικών αλυσίδων, την ανάγκη της ανθεκτικότητάς τους και της αποτελεσματικότητάς τους. Αυτό συνοδεύτηκε βέβαια και από την αύξηση της κατανάλωσης λόγω των διεθνώς επιδοματικών πολιτικών που ακολούθησαν. Ένα τελευταίο είναι οι επενδύσεις που έχουν γίνει από τους μεγάλους παίκτες της αγοράς σε επίπεδο υποδομών, τεχνολογικών εφαρμογών. Τώρα, να πω πολύ γρήγορα, καθώς τελειώνει και ο χρόνος της παθογένειας που αναφέρατε, είναι λίγο πολύ γνωστές, αναφέρθηκαν και προλαλήσαντες. Δεν θέλω να επαναλαμβάνω τα ίδια και τα ίδια. Σε πρώτη φάση είναι ο χαμηλός βαθμός ορίμανσης των μεταρρυθμίσεων αναφορικά με την απλοποίηση των διαδικασιών και την ψηφιοποίηση στο διασυνοριακό εμπόριο. Είναι ο χαμηλός βαθμός δημοσίων επενδύσεων στις κρίσιμες υποδομές και ειδικά στο σιδηρόδρομο. Το προηγούμενο πάνελ εξάντλησε το θέμα, νομίζω, σε μεγάλο βαθμό. Και το τρίτο είναι ο χαμηλός βαθμός των επενδύσεων από το σύνολο της αγοράς, σε μεγάλη κλίμακα, σε υποδομές και τεχνολογίες εχμής. Όχι μόνο από τους μεγάλους παίκτες. Για να αποκτήσει αυτό πραγματική δυναμική, χρειάζεται να γίνει από το σύνολο της αγοράς. Ευχαριστώ πολύ. Μετά τα παράπονα του κ. Μακλάρα, θέλω να περάσω στον κ. Σαραντίτη, γιατί πραγματικά προηγουμένως σας έκανα μια γενική ερώτηση, κ. Σαραντίτη. Τώρα λοιπόν θέλω να την επικεντρώσω σε κάτι. Ποια είναι τα πλάνα σας σαν εταιρεία και πώς θεωρείτε ότι θα εξελιχθεί η πορεία της Sarmet Logistics? Ναι, εμείς ουσιαστικά ολοκληρώσαμε πρόσφατα έναν σχεδόν τριετή κύκλο ανάπτυξης και της δυναμικότητάς μας, 2,5 περίπου με 3 χρόνια. Εισάγαμε περίπου 80.000 τετραγωνικά μέτρα κλειστών αποθηκευτικών εγκαταστάσεων στη δυναμικότητά μας, εκ των οποίων κάτι παραπάνω από 15.000 ψυκτικοί θάλαμοι για διαχείριση ψυχρών φορτίων. Σε αυτή την τριετία παράλληλα υπερδιπλασιάσαμε τον ετήσιο κύκλο εργασιών μας και αυτές οι επενδύσεις που προανέφερα ανήχθαν περίπου στο ύψος των 20 εκατομμυρίων ευρώ. Ξεκινώντας αυτή την προσπάθεια σε μια πολύ δύσκολη συγκυρία, όπου συνέπεσε με την πανδημία, ό,τι την συνόδευσε, τις κλειστές αγορές, τις διαταραχές των αφοδιαστικών, αργότερα ο πόλεμος στην Ουκρανία, η αύξηση των καυσίμων, του ενεργειακού κόστους, του εργατικού προσωπικού, η δυσκολία έβρεσής του. Αναλογιζόμενοι όλα αυτά, είμαστε πολύ ικανοποιημένοι από την επιτυχή έκβαση αυτού του τριετούς κύκλου ανάπτυξης και είναι κάτι που μας δίνει εμπιστοσύνη, αυτοπεποίθηση και αισιοδοξία για το μέλλον της εταιρείας και την περαιτέρω ανάπτυξής της. Από εδώ και πέρα έχουμε εισέλθει σε έναν κύκλο βελτιστοποίησης των διαδικασιών μας πλέον, ξεκινώντας από ένα reallocation, να χρησιμοποιήσω ένα τεχνικό όρο, μεταξύ των αποθετών μας για να βρίσκουν μεγαλύτερες συνέργειες μεταξύ τους, περαιτέρω διείσδυση σε τεχνολογικά συστήματα, εφαρμογές, αφομοίωση των διαδικασιών και πολιτικών της εταιρείας και βεβαίως συνεχούς κατάρτιση και ανάπτυξης του ανθρώπινου δυναμικού μας, τόσο σε hard όσο σε soft skills, ώστε να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε πλήρως τις τεχνολογίες εχμής και να καταστούμε ένας πάροχος ποιοτικών υπηρεσιών με ηγετικό ρόλο στην ολοκαθετοποιημένη παροχή υπηρεσιών εφοδιαστικής και logistics. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ.